Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά? Σήμερα θα προβλέψουμε την πρώτη αγωνιστική των play-offs στο κύπελλο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το ΠΑΟΚ Ατρόμητος. Στην τελευταία αγωνιστική της League Phase του κυπέλλου, ο ΠΑΟΚ νίκησε τη Μαρκό 4-1, ενώ ο Ατρόμητος νίκησε 0-1 την ΑΕΛ. Εδώ. Νίκησε 0-1 την ΑΕΛ. Και εδώ με τη γνωστή συνταγή θα πάμε, που θα είναι στην Τούμπα με μια δυνατή έδρα. Εγώ πιστεύω ότι ο Ατρόμητος θα πιέσει τον ΠΑΟΚ, αλλά ο ΠΑΟΚ κατά 95% θα περάσει με ένα αρνητικό σκορ 2-1 για το υπέρ του ΠΑΟΚ. Και πάμε στο Άρης Πανετολικός. Στην τελευταία αγωνιστική της League Phase του κυπέλλου, ο Άρης βγήκε ισοπαλία με τον ΠΑΟΚ 1-1, ενώ ο Πανετολικός βγήκε ισοπάλος με τον Άρη, με τον Ηρακλή. Τώρα, θα πάμε με τη γνωστή συνταγή, νίκη του Άρη κατά 60% και πάνω και ένα αρνητικό σκορ 1-0 για τον Άρη. Θα τα βάλει δύσκολα Πανετολικός, αλλά εν τέλει ο Άρης θα περάσει. Πάμε στο Βόλος Κηφισιά. Στην τελευταία αγωνιστική της League Phase του κυπέλλου, ο Βόλος νίκησε 6-0 το Εγάλεο, ενώ η Κηφισιά ιτήθηκε 1-0 από τον Παναθηναϊκό. Εδώ είναι απρόβλεπτο για το ποιος θα περάσει. Η Κηφισιά θα πιέσει τον Βόλο, θα βάλει τα δυνατά του, αλλά ο Βόλος με μια δυνατή έδρα στην έδρα του θα νικήσει κατά 70 και πάνω την Κηφισιά μάλλον, και θα είναι ένα αρνητικό σκορ 1-0 υπέρ του Βόλου. Εδώ, Όφι Αστέρας Τρίπολης. Ο Όφι στην τελευταία αγωνιστική της League Phase του κυπέλλου Ελλάδος ιτήθηκε 2-0 από την ΑΕΚ, ενώ η Κηφισιά ενώ ο Αστέρας Τρίπολης νίκησε 5-0 την Ηλιούπολη. Εδώ νομίζω πηγαίνουμε με τη γνωστή συνταγή, ότι εδώ είναι απρόβλεπτο. Όμως ο Αστέρας Τρίπολης θα βάλει τα δυνατά του και θα πιέσει τον Όφι και θα εκμεταλλευτεί, λόγω ότι ο Όφι θα είναι κουρασμένοι από το Super Κύπελλο, από το Super Cup εναντί του Ολυμπιακού. Οπότε ο Αστέρας Τρίπολης θα το εκμεταλλευτεί αυτό και κατά 60% και πάνω, και εγώ πιστεύω ότι θα βγει 1-2 το αρνητικό σκορ υπέρ του Αστέρα Τρίπολης. Αυτό ήταν οι προβλέψεις μου για την πρώτη αγωνιστική των play-offs και θα δούμε τι θα γίνει στα προημιτελικά. Γεια σας.